Έχουμε την Μαρία Κυριάκου, Ναι. που είναι η διοικητική λειτουργός του Συνδέσμου Μυοπαθών. Είναι ωραία να ακούσουμε, να το διαβρύνουμε και να ακούσουμε λίγο τι συμβαίνει σε αυτές τις περιπτώσεις. Ναι. Μαρία Κυριάκου, καλό απόγευμα. Καλησπέρα σας. Πώς Πολύ είστε? καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε. Χαίρομαι πολύ που είμαι μαζί σας. Και εμείς Αυτό το σας απόγευμα. ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Λοιπόν, έχουμε μια πολύ έτσι φωτεινή προσωπικότητα, τη Βασιλική, που πρέπει να ομολογήσω ότι την αγαπώ ιδιαίτερα και την εκτιμώ ιδιαίτερα. Γνωριστήκαμε κάτω από μυστηριώδεις συνθήκες, αυτά που συνομωτεί το σύμπαν καμιά φορά να έρθεις κοντά με τον άλλο, και βεβαίως μας δίνει μαθήματα πολλά μέσα από την κουβέντα μαζί της. Όμως και εσείς εισπράττετε ένα μεγάλο πακέτο από αυτό που λέμε η αναπηρία του κόσμου όλου να μπορέσει να δώσει σε ανθρώπους με κινητικά προβλήματα και όχι μόνο αυτό που πρέπει να δώσει για να μπορέσουν να ζουν κανονικά, που τους αρμόζει να ζουν κανονικά, κυρία Κυριάκου. Ναι. Πολύ σωστά τα λέτε. Είναι πάρα πολλά τα όσα διεκδικούμε, όσα για τα οποία αγωνιζόμαστε. Είναι μακρύς ο δρόμος. Έχουν αλλάξει πράγματα στο πέρασμα των χρόνων. Πρέπει να σας πω ότι ο Σύνδεσμος Μυοπαθών Κύπρου ιδρύθηκε από το 1986, τότε που οι γονείς των παιδιών με μυοπάθειες αγωνίζονταν για να εξασφαλίσουν τροχοκαθίσματα, ηλεκτρικά κρεβάτια, πρόσβαση στα σχολεία, πολύ στοιχειώδη δεδομένα που σήμερα είναι αυτονόητα, αλλά μόλις λίγα χρόνια πριν δεν ήταν αυτονόητα και ήταν και ο λόγος ύπαρξης πολλών συνδέσμων ατόμων με αναπηρίες. Σήμερα έχουμε κάνει πολλά βήματα μπροστά, αλλά είναι ακόμα μακρύς ο δρόμος για Πού βρίσκεται ότι στερούμε πολύ? Μπορούμε να ακούμε λίγο πιο δυνατά την κυρία Κυριάκου, αν μπορούμε? Κάποια από όσα διεκδικούμε ενός άτομα με αναπηρίες και ως οργανώσεις με άτομα με αναπηρίες είναι η πρόσβαση στην αγορά εργασίας, η κοινωνική ενσωμάτωση, η ίση μεταχείριση από εργοδότες, από τις ασφαλιστικές εταιρείες, η πρόσβαση στα σχολεία. Είναι πάρα πολλά τα ζητήματα. Θεωρείτε ότι είναι θύματα ρατσιστικής συμπεριφοράς και περιθωριοποίησης τα άτομα αυτά? Πιθανόν σε ένα βαθμό, ναι. Δηλαδή και από συμπεριφορά ανθρώπινη, όχι μόνο τα θέματα διαδρόμων ή σωστής διαρρύθμισης των χώρων. Δεν θα το έλεγα απόλυτα αυτόν, ίσως λόγω άγνοιας πάρα πολλοί κόσμος να μην αντιλαμβάνεται πόσα πράγματα μπορεί να κάνει έναν άτομο με αναπηρία, ανεξάρτητα από την αναπηρία που έχει, είτε αυτή είναι κινητική, είτε νοητική, είτε οπτική κλπ. Εμείς στο Σύνδεσμο Μυοπαθών έχουμε κάποιες υπηρεσίες και παροχές προς όλα τα μέλη του συνδέσμου μας και τις οικογένειες τους, που στόχον έχουν και την αφενός τη στήριξη των ατόμων, γιατί όπως θα σας είπε και η Βασιλική, είναι παθήσεις οι οποίες είτε προκύπτουν ξαφνικά στην πορεία ζωής ενός ατόμου, είτε γενετής. Επομένως, για πάρα πολλές οικογένειες είναι ένα τεράστιο σοκ η διάγνωση μιας χρόνιας πάθησης, που σε πάρα πολλές περιπτώσεις τούτες οι παθήσεις είναι εξελικτικής μορφής. Δηλαδή έναν άτομο θα συνεχίσει να αλλάζει η κινητική του κατάσταση στο πέρασμα των χρόνων. Ναι, και κατά τη δική μου ταπεινή άποψη, δεν ξέρω η Βασιλική πώς τα καταφέρνει, υποκλίνομαι. Εδώ χρειάζεσαι ψυχολόγο ή ψυχολογική στήριξη για πολύ πιο απλά πράγματα. Το να αντιμετωπίζεις καθημερινά μία απώλεια στο σώμα σου και μια νέα πραγματικότητα, όπως είπε η Βασιλική, θέλει και χρόνο, θέλει και πολύ αγκαλιά, πολύ κατανόηση του ιδίου προς τον εαυτό του πρώτα απ' όλα. Και χρειάζονται σίγουρα και επαγγελματίες υγείας, οι οποίοι όσον αφορά εμάς στο Σύνδεσμο Μυοπαθών, έχουμε υπηρεσία ψυχολογικής στήριξης που αυτή τη στιγμή έχουμε 5 συνεργάτες ψυχολόγους, οι οποίοι πραγματοποιούν κατοίκων φροντίδα, συναντήσεις με
και με μέλη του συνδέσμου και με μέλη των οικογενειών τους σε κάθε χωριό της Κύπρου, Παγκύπρια, όπου βρίσκεται ένα άτομο με μυοπάθεια που επιθυμεί να συνεργαστεί με ψυχολόγο. Είναι πάρα πολύ σημαντική υπηρεσία. Έχετε απόλυτο δίκιο. Θέλετε κάτι έτσι να υπογραμμίσετε σε ό,τι αφορά τα άτομα με μυϊκή θέλω να πω ότι εμείς στο Σύνδεσμο Μυοπαθών βρισκόμαστε μέσα στο κτίριο του Ινστιτούτου Νευρολογίας και Γενετικής Κύπρου και έχουμε πάντα την πόρτα μας ανοιχτή για όποιον άτομο επιθυμεί να λάβει υποστήριξη, ενημέρωση και καθοδήγηση και είμαστε δίπλα στα 600 περίπου μέλη του συνδέσμου μας για όσων ήδη το επιθυμούν και για όσων το χρειάζονται. Με πολλές παροχές και υπηρεσίες. Αυτό που οι μπορείτε... οποίες είναι υποστηρικτικές επιπρόσθετα από τις υπηρεσίες που παρέχει το κράτος και το ΓΕΣΥ. Αυτό που θέλετε να μεταφέρετε από άτομα που έχετε γνωρίσει σαν τη Βασιλική, εγώ πιστεύω, πάλι είναι ένα δικό μου πιστεύω, ότι αν στερείσαι από κάτι, είσαι πιο δυνατός και πιο δυναμικός σε κάτι άλλο. Δηλαδή, άτομα που δεν βλέπουν, που είναι τυφλά. Μπορεί να γράφουν υπέροχη μουσική, μπορεί να... Δεν ξέρω, έχουν άλλη ιδιότητα που έρχεται να καλύψει αυτό το οποίο θεωρητικά μειονεκτούν. Που δεν είναι μειονέκτημα, ο καθένας είναι ιδιαίτερος. Απλά αν θέλετε εσείς να μεταφέρετε κάτι, κυρία Κυριάκου, από την πείρα σας. Ναι, αυτό που θέλω να μεταφέρω είναι ότι τα άτομα με αναπηρίες δεν είναι κάποιοι υπερήρωες που λόγω κάποιας αναπηρίας είναι πολύ σπουδαίοι σε κάτι άλλο. Μπορεί κάποιοι να είναι. Κάποιοι άλλοι είμαστε όλοι άνθρωποι, ο καθένας παλεύει με τη δική του ζωή, με την προσωπικότητα του και οι χρόνιες παθήσεις και οι αναπηρίες είναι απλά ένα κομμάτι της προσωπικότητας κάποιου ανθρώπου. Δεν είναι κάτι που το χαρακτηρίζουν, δηλαδή είναι η Μαρία, η Βασιλική που είναι μειοπαθής. Είναι η Βασιλική, έχει την προσωπικότητα της, εσείς τη δική σας, εγώ τη δική μου, ανεξάρτητα από το τι χρόνια πάθηση μπορεί να αντιμετωπίσει ο καθένας από εμάς και πώς την παλεύει. Ναι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά για αυτή την παρουσία στο πρόγραμμά μας. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση.